Στο μας θέμα, την ενίσχυση της αστυνόμευσης ζήτησαν οι δήμαρχοι της Κεντρικής Μακεδονίας από την ηγεσία της αστυνομίας στην περιοχή σε ειδική συνεδρίαση. Μετέφεραν στους επιτελείς της ελληνικής αστυνομίας την αγωνία των πολιτών που νιώθουν ανασφαλείς μέσα στα ίδια τους τα σπίτια, με τον επιθεωρητή Κεντρικής Μακεδονίας να παραδέχεται αύξηση της μικροεγκληματικότητας σε σχέση με την περίοδο της πανδημίας. Κραυγή αγωνίας από τους δημάρχους για την αύξηση της εγκληματικότητας στην Κεντρική Μακεδονία. Υπάρχουν πάρα πολλά κρούσματα και μικροεγκληματικότητας και σημαντικής παραβατικότητας, κυρίως με κλοπές, διαρρήξεις, ληστείες κλπ. Δεν μπορεί να υπάρχει ποιότητα ζωής αν δεν είμαστε ασφαλείς μέσα στα ίδια μας τα σπίτια. Σε ειδική συνεδρίαση για την αστυνόμευση, οι δήμαρχοι ζήτησαν από την ηγεσία της αστυνομίας ενίσχυση των περιπολιών. Η φυσική ηγεσία της αστυνομίας σε τοπικό επίπεδο, με τις καταλληλότερες και καλύτερες κατανομές που θα κάνει, να μπορεί να επιτελέσει αστυνομικό έργο καλύτερο. Ο επιθεωρητής Κεντρικής Μακεδονίας παραδέχθηκε ότι σύμφωνα με τα στοιχεία υπήρξε αύξηση της μικροεγκληματικότητας σε σχέση με την περίοδο της πανδημίας, αλλά μείωση σε σχέση με πριν από αυτήν. Υπάρχουν κάποια καθήκοντα τα οποία αυτή τη στιγμή ασκούνται από εμάς, τα οποία θα μπορούσε να συνδράμει και η Δημοτική Αστυνομία, είτε αυτό λέγεται τροχονομικός έλεγχος, ρύθμιση κυκλοφορίας, έλεγχος παρεμπορίου. Οι επικεφαλείς της αστυνομίας υποσχέθηκαν άμεση αύξηση των περιπολιών. Είμαι διατεθειμένος να ενισχύσω ακόμα περισσότερο την αστυνόμευση και με τρίτο περιπολικό στους περισσότερους δήμους, τα οποία έχω τον τρόπο να τα βρω από σύμπραξη και από κοινή προσπάθεια με το αρχηγείο μας. Υποστήριξαν μάλιστα ότι θα χαρτογραφήσουν και όλα τα επιμέρους προβλήματα των Δήμων της Κεντρικής Μακεδονίας για να είναι πιο αποτελεσματικοί. Στη διεθνή επικαιρότητα.